Έχουν μπει και κάποια μεγάλα κεφάλαια μέσα στον κόσμο των κρυπτονομισμάτων και έχουν πάρει έτσι κάποιο μερίδιο της αγοράς. Κάποια μεγάλα funds. Τεράστια funds. Τα μεγαλύτερα. Τα μεγαλύτερα, δεν είναι πιο μεγάλα. Ωραία. Και χώρες και κυβερνήσεις και τράπεζες και funds. Αυτό δίνει μια σιγουριά στην αγορά των κρυπτονομισμάτων και μια σταθερότητα ή κάνει την αγορά να είναι πιο χειραγωγήσιμη που λέμε. Διόρθωσέ με εμένα η ερώτηση. Ναι, όχι, κοίτα. Είναι το εύλογο βήμα για ένα asset τόσο σημαντικό. Έτσι. If you can't beat them, join them. Δεν μπορέσετε να το καταστρέψουν όταν θα έπρεπε. Αυτή τη στιγμή μόνο το εκμεταλλευτούν μπορούν σαν χρηματοοικονομικό περιουσιακό asset, ας πούμε. Το μόνο που έχουν είναι δύναμη να αγοράσουν. Τώρα μιλάμε για BlackRock, μιλάμε για στρατηγικό παθηματικό στις ΗΠΑ, μιλάμε για χώρες και κάποιες τράπεζες οι οποίες αγοράζουν. Για λογαριασμό πελατών, γιατί υπάρχει ζήτηση. Εμένα, στο μυαλό μου, είναι τα βασικά θεμελιώδη χαρακτηριστικά του. Πάνω στον κώδικα.